Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 21 Απριλίου του 2023. Να θυμίσουμε ότι την 21η Απριλίου του 1967 ξεκίνησε μια διαδικασία, μπήκε η δημοκρατία στο ψυγείο, αυτή η δημοκρατία που έχουμε τέλος πάντων. Στρατιωτικοί ανέλαβαν την εξουσία στην Ελλάδα, επέβαλαν μια χούντα και στη διάρκεια αυτής της 7ετούς στρατιωτικής διακυβέρνησης ολοκληρώθηκε το σχέδιο για την κατάληψη της Κύπρου. Επειδή αυτά τα καθεστώτα σε ορισμένες χώρες επιβλήθηκαν, διοργανώθηκαν ήταν αποτέλεσμα του ψυχρού πολέμου για την αντιμετώπιση της κομμουνιστικής απειλής. Στην Ελλάδα δεν υπήρχε κομμουνιστική απειλή, δεν κινδύνευε δηλαδή το καθεστώς. Επειδή οι πολιτικοί δεν ήθελαν να κάνουν κινήσεις για να χαθεί η Κύπρος, επέβαλαν την Χούντα, οι οποίοι οι στρατιωτικοί δεν είχαν τη γεωπολιτική αντίληψη αλλά και το ένστικτο της αυτοσυντήρησης που έχουν οι πολιτικοί και τελικά οδήγησαν τα πράγματα εκεί που κατέληξαν στην εισβολή και στην κατοχή του 40-37% του νησιού. Αυτά λοιπόν για την επέτειο. Να περάσουμε στα θέματά μας. Ο Σταύρος έκανε ένα άρθρο για το Σουδάν. Νομίζω ότι αξίζει να το διαβάσουμε. Γιατί κατεβαίνει σε βάθος και ακουμπάει και τις ρίζες αυτής της κατάστασης που βιώνουν σήμερα οι πολυπαθείς κάτοικοι αυτής της φτωχής, πλούσιας σε έδαφος, σε υπέδαφος, σε πετρέλαιο, φυσικό αέριο, χρυσό, αλλά πάμφτωχοι άνθρωποι. Αυτές τις μέρες στο Σουδάν μαστίζεται από έναν εμφύλιο πόλεμο, αιματερό εμφύλιο πόλεμο μεταξύ δύο στρατηγών, οι οποίοι αποτελούν ταυτόχρονα τους de facto πολιτικούς ηγέτες της χώρας. Καθώς διεθνείς δυνάμεις επιχειρούν την εφαρμογή μιας διαρκούς εκεχηρίας, ο άμαχος πληθυσμός παραμένει εγκλωβισμένος στην πρωτεύουσα Χαρτούμ και την πόλη του Βορρά Μερόουι, δίχως νερό και τρόφιμα. Οι δύο αντιμαχόμενες πλευρές αποτελούνται από τις κρατικές ένοπλες δυνάμεις του Σουδάν υπό την ηγεσία του Αμπδέλ Φατάχ Αλ Μπουρχάν και των δυνάμεων ταχείας υποστήριξης του Μοχάμετ Χαμντάν Νταγκαλό, γνωστού και ως Χεμετή. Οι Μπουρχάν και Χεμετή έχουν κοινό βιογραφικό, καθώς υπήρξαν και οι δύο διοικητές παραστρατιωτικών ταγμάτων των Τζανταγουίντ, τα οποία τάγματα ιδρύθηκαν από τον πρώην δικτάτορα Ομάρ Αλ-Μπασίρ, για 30 χρόνια διοικούσε τη χώρα, για να εξοντώσουν τους γηγενείς Αφρικανούς του Νταρφούρ, της πλούσιας σε πετρέλαιο περιοχής του Δυτικού Σουδάν το 2003. Έχοντας στο κοινό ιστορικό τους εγκλήματα πολέμου, πραξικοπήματα εναντίον δικτατόρων αλλά και πολιτικών, οι δύο στρατηγοί κατέληξαν το Φεβρουάριο του 2022 να μοιράζονται την εξουσία στη χώρα εν είδη προέδρου και αντιπροέδρου. Ο Μπουρχάν πρόεδρος, ο Χεμέτη αντιπρόεδρος. Ωστόσο, ο μικρότερος εταίρος αυτής της συμμαχίας, ο Χεμέτη, απέκτησε φιλοδοξίες να αναλάβει μόνος τα ενία της χώρας και επιδόθηκε σε διεθνείς εκστρατείες για να εξασφαλίσει την υποστήριξη τρίτων χωρών. Μεταξύ αυτών ήταν η συμμετοχή των δυνάμεών του στο πλευρό της Σαουδικής Αραβίας στον πόλεμο εναντίον των Χούθη στην Ιεμένη και η υποστήριξη των δυνάμεων του Χαφτάρ στη Λιβύη για λογαριασμό των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. Ο Μπουρχάν όμως δεν έμεινε άπραγος και επιχείρησε να ενσωματώσει τις δυνάμεις ταχείας υποστήριξης στο στρατό του με σκοπό να εξουδετερώσει εντελώς το Χεμετή. Αυτές οι εξελίξεις, σε συνδυασμό με την επισιτιστική και ενεργειακή κρίση που προκάλεσε ο Ρωσοκρανικός πόλεμος, αποτέλεσμα και αυτού του πολέμου είναι και αυτή η τραγωδία, οδήγησαν στην τρέχουσα κατάσταση που εξελίχθηκε σε σύγκρουση. Τα αίτια όμως των διαχρονικών διενέξεων στη χώρα είναι πολύ βαθύτερα. Πρόκειται άλλωστε για ένα κράτος το οποίο απόλυσε το νότιο τμήμα του μετά από έναν 20ετή εμφύλιο μεταξύ των βορείων αραβικών λαών και των νοτίων γηγενών Αφρικανών.
Η νέα χώρα που γεννήθηκε το 2011 με την ονομασία Νότιο Σουδάν, καθώς και οι 300.000 νεκροί του Νταρφούρ, αποτελούν πρόσφατες αποδείξεις των διχαστικών τάσεων που τέθηκαν στα ίδια τα θεμέλια της χώρας εδώ και αιώνες. Για να αντιληφθούμε τις εθνοτικές διαφορές αλλά και τις διάσπαρτες δυνάμεις και ομάδες που δρούν στο εσωτερικό του Σουδάν, οφείλουμε να ανατρέξουμε στο αποικιοκρατικό παρελθόν αυτής της χώρας. Η ευρύτερη περιοχή του Σουδάν βρέθηκε στον έλεγχο του Χεδιβάτο της Αιγύπτου και κατ' επέκταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η οποία είχε κατακτήσει το Σουλτανάτο της Αιγύπτου το 1517. Οι Οθωμανοί όρεσαν τους Μαμελούκους της Αιγύπτου διοικητές της περιοχής στο όνομα της Ψηλής Πύλης, ενώ ο πλέον γνωστός σε εμάς Χεδίβης, διοικητής δηλαδή, ήταν ο Μεχμέτ Αλή, ο αλβανικής καταγωγής που γεννήθηκε στο νικηφόρο Δράμας και ονομάζεται ο Εκαβάλας Μεχμέτ Αλή, Καβάλαλο Μεχμέτ Αλή λένε οι Τούρκοι, το οποίο οι δυνάμεις ιτήθηκαν από τους επαναστατημένους Έλληνες και τους συμμάχους τους στην Πελοπόννησο με το γιο του Ιμπραήμ. Αναζητώντας εύκολα θύματα και ελεία, οι Τουρκαλβανοί χεδίβιδες του Σουλτάνου στην περιοχή επιδόθηκαν σε φρικαλαιότητες και διωγμούς των γηγενών ντόπιων πληθυσμών του Σουδάν. Τα εν λόγω οθωμανικά εγκλήματα δημιούργησαν τις βάσεις της εθνοτικής βίας που παρατηρείται και αναπαράγεται μέχρι τις μέρες μας. Την κατάσταση επιδίνωσαν οι Βρετανοί, όταν η περιοχή του Σουδάν και της Αιγύπτου καταλήφθηκε από τους Άγγλους με σκοπό να προστατεύσουν τα συμφέροντά τους στον Ινδικό ωκεανό μέσω του ελέγχου της διόρυγας του Σουέζ. Το Σουδάν απελευθερώθηκε από τον Βρετανικό ζυγό μόλις το 1956, αλλά μέχρι τότε η Αγγλία είχε προλάβει να χτίσει τα δίκτυα του διχασμού μέσα στη χώρα. Η γνωστή αγγλική πολιτική του διέρη και βασίλευε βασίστηκε στα εγκλήματα του Οθωμανικού παρελθόντος και επεξέτεινε τις φυλετικές και εθνοτικές διαφορές για να κρατήσει υπό τον έλεγχό της τη χώρα. Με δεδομένη τη γεωπολιτική αξία της χώρας στο κέρας της Αφρικής, τις δεκαετίες που ακολούθησαν και εν μέσω ψυχρού πολέμου, το Σουδάν κατέστη πεδίων μαχών δι' αντιπροσώπων των ΗΠΑ και της Σοβιετικής Ένωσης, καθώς και μεταφοράς όπλων και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Με τα όπλα αυτά εξοπλίστηκαν και οι πολιτοφυλακές που δρούν και οδηγούν σήμερα τη χώρα στον εμφύλιο πόλεμο. Πρόκειται λοιπόν για μια χώρα που χτίστηκε σε σαθρές βάσεις λόγω του στιγνού αποικιοκρατικού αποτυπώματος των Οθωμανών και των Βρετανών. Μια χώρα δίχως κυβέρνηση, στην οποία ανεξέλεγκτες στρατιωτικές ομάδες βομβαρδίζουν τα αστικά κέντρα, όπου διαμένουν και Έλληνες, στοχοποιώντας μέχρι και διπλωματικές αποστολές όπως αυτές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των ΗΠΑ. Το χειρότερο όμως όλων είναι ότι οι ίδιοι οι κάτοικοι του Σουδάν δεν διακρίνουν μέλλον για τη χώρα τους ανεξαρτήτως του ποιος θα επικρατήσει. Εδώ λοιπόν, όπως μας λέει ο Σταύρος, έχει τεράστια σημασία η παράδοση σε μια χώρα. Και η Ελλάδα μας χτίστηκε και αυτή πάνω σε θεμέλια διχαστικά. Μετά τη δολοφονία του Καποδίστρια, εδώ τρεις μεγάλες δυνάμεις, Αγγλία, Γαλλία και Ρωσία, διαγωνίζονταν να ελέγξουν τη χώρα και έκτοτε αυτός ο διχασμός συνεχίστηκε, χτίστηκαν οι βάσεις με την βαβαροκρατία και στη συνέχεια με τις συνεχείς παρεμβάσεις των ξένων χτίστηκαν οι βάσεις πάνω στις οποίες στηρίζεται κάθε φορά ο διχασμός ο οποίος έχει καταστρέψει τη χώρα. Άρα ό,τι βλέπουμε στο Σουδάν το είδαμε το έργο και σε αυτή την ταλέπορη χώρα που ζούμε εδώ εμείς οι Έλληνες. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Πάμε στην Ουκρανία. Δύσκολα θα γλιτώσουμε από αυτό το πρόβλημα. Δύσκολα, δεν βάζει μυαλό κανένας. Δεν υπολογίζουν την Ευρώπη. Καταστρέφεται η Ευρώπη, καταστρέφεται η Ουκρανία, αλλά η Ευρώπη τι φταίει να καταστρέφεται και η Ευρώπη. Εν πάση περιπτώσει, όσον αφορά τον Μπαχμούτ, είχαμε δηλώσει σήμερα, η αναπληρωτής Υπουργός Άμυνας, η κυρία Άννα Μπαλιάρ, δήλωσε ότι δέχθηκε ότι υπάρχουν κάποιες επιτυχίες των Ρώσων στον Μπαχμούτ, αλλά η κατάσταση στις περιοχές που ελέγχουν οι Ουκρανοί, που είναι κάτω από 10%, είναι υπό έλεγχο. Το ρωσικό ΙΠΑΜ δήλωσε και αυτό ότι ελέγχουν την πόλη,
το μεγαλύτερο μέρος της πόλης. Υπάρχουν πληροφορίες ότι περικυκλώνεται η πόλη και θα έχουν μεγάλες δυσκολίες να ενισχύσουν τις δυνάμεις που αμήνονται οι Ουκρανοί. Αυτά στην Αδβίβκα και εκεί οι Ρώσοι δηλώνουν ότι έχουν κάποιες επιτυχίες εδαφικές, και στην περιοχή της Χερσόνας Ζαπορίζια οι Ρώσοι συνεχίζουν την ενίσχυση της πρώτης γραμμής και την οργάνωση του εδάφους για να δεχθούν την αντεπίθεση όταν και εφόσον. Έχουμε δηλώσεις από ντόπιους της ρωσικής πλευράς που λένε ότι ακόμα και αν αποφασίσουν να κάνουν την επιχείρηση, αν είχαν αποφασίσει να κάνουν την επιχείρηση άμεσα, την αντεπίθεση όπως είχαμε πει χθες, ότι οι καιρικές συνθήκες είναι τέτοιες που έχει συνεχή νέφωση. Όταν υπάρχει συνεχή νέφωση δεν μπορούν να δουλέψουν ούτε οι δορυφόροι ούτε και τα μη επανδρομένα αεροσκάφη για να κάνουν παρατήρηση, και υπάρχουν σοβαρές βροχοπτώσεις που έχουν μετατρέψει τις περιοχές που ήταν να κάνουν τις αντιπιθέσεις τους και τις προελάσεις τους οι Ουκρανοί, τις έχουν μετατρέψει σε βάλτους. Εκτιμούν ότι τις επόμενες 2 εβδομάδες πρακτικά δεν μπορούν να κάνουν την αντεπίθεση. Επαναλαμβάνω, μιλάμε για μεγάλης κλίμακας αντεπίθεση. Πάντως, οι 250 Ουκρανοί βρίσκονται ήδη σε στρατόπεδο της Γερμανίας και εκπαιδεύονται στα αμερικανικά Abrams. Είπαμε ότι οι Αμερικανοί θα στείλουν 31 υπερσύγχρονα άρματα μάχης Abrams, τα οποία είναι μια επιλαρχία στην ουσία, και εκπαιδεύουν γι' αυτό. Η εκπαίδευση θα κρατήσει νομίζω 4 ή 5 εβδομάδες, άρα μπορούμε να θεωρήσουμε ότι μέχρι το καλοκαίρι τα άρματα, αφού ήδη για να εκπαιδεύονται πάνω από ότι είναι στη Γερμανία, εκτός και αν τους εκπαιδεύουν σε άρματα που βρίσκονται εκεί για άλλους σκοπούς από άλλες μονάδες, και θα έρθουν πιο αργά αυτά που πρέπει να παραδοθούν στον Ουκρανικό στρατό. Επίσης, Γερμανία, Πολωνία και Ουκρανία αποφάσισαν να κάνουν μια μονάδα επισκευών 3ου και 4ου κλιμακίου των Leopard, των αρμάτων Leopard, στο έδαφος της Πολωνίας. Δηλαδή, αν χρειάζονται σοβαρές επισκευές, να τα μεταφέρουν εκεί και να επισκευάζονται για να αποφύγουν τις μεγάλες αποστάσεις που είναι η Γερμανία. Τώρα, ένα άρμα TAF-90 ρωσικό που θεωρείται από τα πιο σύγχρονα. Υπάρχει και ένα άλλο που το Αρμάτα, το οποίο δεν ξέρω αν το έχουν βγάλει στα πεδία των μαχών. Πάντως το πιο σύγχρονο από αυτά που υπάρχουν στα μέτωπα της Ουκρανίας είναι το TAF-90. Ένα άρμα TAF-90 λοιπόν εθεάθη στη Λουιζιάννα των Ηνωμένων Πολιτειών. Και εθεάθη γιατί κάτι έγινε και έμεινε το φορτηγό που ο μεταφορέας, ο βαρύς που το μετέφερε, τελικά το φωτογράφησε ο κόσμος και αποκαλύφθηκε ότι βρίσκεται εκεί. Είναι ένα άρμα το οποίο το είχαν εχμαλωτήσει, σε εισαγωγικά, οι Ουκρανοί στη διάρκεια κάποιας μάχης. Το πήραν πίσω επειδή θεωρείται ότι έχει σύγχρονη τεχνολογία. Το πήραν λοιπόν οι Αμερικανοί, το μετέφεραν οι Ουκρανοί, το έδωσαν στους Αμερικανούς, οι Αμερικανοί το μετέφεραν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εκεί θα πάει σε κάποιο εργοστάσιο κατασκευής αρμάτων και δια της αντιστρόφου μηχανικής θα προσπαθήσουν να δουν τι τεχνολογία έχει και από ποια συστήματα και υποσυστήματα αποτελείται αυτό το άρμα. Έχουμε επίσης από λάθος ένα Σουχόι μαχητικό αεροσκάφος ρωσικό, από λάθος βομβάρδισε την πόλη Μπελγκορόντ, τη ρώσικη πόλη, το δέχθηκε και το ανακοίνωσαν οι ίδιοι οι Ρώσοι. Έχουμε και άλλα ζητήματα, ότι ο Πιστόριος, ο Υπουργός Άμυνας, σήμερα 21 Απριλίου γίνεται στο Ράιμστάιν και πάλι σύνοδος των κρατών της Ομάδας Επαφής για την Ουκρανία. Και εκεί συζητούνται διάφορα θέματα. Βασικά τα θέματα που συζητούνται είναι 3. Πρώτον, να επισπευτούν οι παραδόσεις όπλων που έχουν ήδη αποφασιστεί. Δεύτερον, να παραδοθούν μαχητικά και τι είδους μαχητικά στην πολεμική αεροπορία της Ουκρανίας. Και τρίτον, το θέμα της ασφάλειας της Ουκρανίας την επόμενη μέρα. Ο Ζελένσκι ζητάει να αποφασιστεί στη σύνοδο του Ιουλίου στη Λιθουανία, στο Βίλνιους,
να αποφασιστεί και να γίνει μέλος, να πάρει απόφαση δηλαδή το ΝΑΤΟ και μετά να συνεχίσει η διαδικασία στα κοινοβούλια των 32 χωρών. Εκεί ο Πιστόριος είπε δεν είναι ώρα τώρα, και ο ίδιος ο Στόλτεμπεργκ και χθες που ήταν στο Κίεβο αλλά και σήμερα εκεί είπε ότι θα πρέπει να μας απασχολήσει η ασφάλεια της Ουκρανίας την επόμενη μέρα του πολέμου. Δεν έδωσε δηλαδή υπόσχεση για να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ. Γι' αυτό το θέμα στο τρίτο μας θέμα, για το ζήτημα αυτό θα έχουμε αναφορές της ρωσικής πλευράς. Και ένα σχετικό θέμα με τον πόλεμο πάλι. Ο Σέιμουρ Χέρς, ένας πολυβραβευμένος Αμερικανός δημοσιογράφος, είχε στηριζόμενος σε αποκαλύψεις που το έκανε αξιωματούχος της CIA, έγραψε ένα άρθρο στο οποίο είπε ότι λέει, υπάρχει το άρθρο ακόμα, ότι όταν επισκέφθηκε ο διοικητής CIA το πρώτο δεκαήμερο του Ιανουαρίου, ο κύριος Μπέρνς, το Κίεβο, θύμιζε ο τρόπος που το μίλησε ταινίες, καουμπόικες ταινίες του 50. Δηλαδή μπήκε σαν σερίφης μέσα και τάχωσε στον Ζελένσκι και είπε ότι έχουν οι μυστικές υπηρεσίες της Αμερικής στοιχεία ότι έγινε διασπάθηση 400 εκατομμυρίων δολαρίων των Αμερικανών φορολογουμένων από τον κύκλο του Ζελένσκι. Τότε ο Ζελένσκι έδιωξε 10 άτομα, είχε έναν κατάλογο με 35 άτομα και τους κατηγορούσε ότι έπαιρναν, εμείς σας δίνουμε λεφτά να πολεμήσετε τους Ρώσους και εσείς παίρνετε από τους Ρώσους και από τον Πούτιν πετρέλαιο με έκπτωση, μας το παρουσιάζετε ότι το αγοράζετε ακριβά και τα υπόλοιπα τα βάζετε στις τσέπες σας. Επίσης τους κατηγόρησε ότι πολλοί αξιωματούχοι του κύκλου έχουν κάνει εξαγωγικές εταιρείες και τα όπλα που δίνουμε όλοι εμείς τα κορόιδα, αυτοί τα κάνουν εξαγωγές σε διάφορες χώρες που τα έχουν ανάγκη. Τα πουλάνε δηλαδή. Αυτή λοιπόν την είδηση, επειδή έγινε αναπαραγωγή από κάποιους, το Facebook την έκοψε. Και την έκοψε, λέει, κάποιος φιλοουκρανός ελεγκτής των αναρτήσεων. Για να δείτε ότι η αλήθεια δεν είναι εύκολο ούτε να λέγεται, ούτε να ακούγεται, ούτε να μεταδίδεται. Εντάξει, αυτό σας το λέω με τα εμπειρίας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε εκεί για το θέμα της Ουκρανίας. Να πάμε στο τρίτο θέμα. Το τρίτο θέμα είναι εξελίξεις περί την Ρωσία. Καταρχάς έχουμε την αντίδραση στις δηλώσεις που λένε του Ζελένσκι βασικά, που πιέζει το ΝΑΤΟ να γίνει μέλος, αντιδρώντας στην επίσκεψη του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ Γιένς Στόλτεμπεργκ στην Ουκρανία χθες Πέμπτη. Η Προεδρία της Ρωσίας επανέλαβε ότι ανάμεσα στους σκοπούς του πολέμου που εξαπέλυσε το Φεβρουάριο του 2022 εναντίον της γειτονικής χώρας, η Ρωσία, είναι να αποτραπεί η ένταξη της Ουκρανίας στη Δυτική Στρατιωτική Συμμαχία πέρα από την αποστρατικοποίησή της. Δηλαδή θέλουν και αποστρατικοποιημένη Ουκρανία και να μην είναι μέλος του ΝΑΤΟ. Ο Νορβηγός δήλωσε χθες ότι το μέλλον και η θέση της Ουκρανίας βρίσκεται στο ΝΑΤΟ ή αλλιώς εντός της ευρωατλαντικής οικογένειας. Ο οικοδεσπότης του, ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντιμίρ Ζελένσκι, τόνισε από την πλευρά του ότι η Ουκρανία θέλει να της δοθεί πρόσκληση ένταξης στον οργανισμό του Συμφώνου του Βορείου Ατλαντικού ήδη τον Ιούλιο στη Σύνοδο του Βίλνιους, στη Σύνοδο Κορυφής. Στη Μόσχα, ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ επανέλαβε, σύμφωνα με το πρακτορείο ειδήσεων Interfax, ότι η Μόσχα θεωρεί πάντα απειλή την ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ, κάτι που θα έφερνε σοβαρό μεγάλο κίνδυνο για τη χώρα μας, για την ασφάλειά της, στα σύνορά της, δήλωσε ο Πεσκόφ. Η επίσκεψη Στόλτεμπεργκ στο Κίεβο χθες ήταν η πρώτη μετά το ξέσπασμα του πολέμου πριν από περίπου 14 μήνες. Η Δύση προμηθεύει με όπλα και υπερομαχικά την Ουκρανία. Η Ρωσία, που κατηγορεί τη Δύση ότι κινεί τα νήματα της σύγκρουσης, ερίζει πως τα κράτη του ΝΑΤΟ εμπλέκονται ολοένα πιο βαθιά στη σύραγξη. Εξάλλου,
ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου απέρριψε δηλώσεις Ουκρανού αξιωματούχου, του Ντανίλοφ, του Γενικού Γραμματέα του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας και Άμυνας της Ουκρανίας, ότι δεν ήταν ο Ρώσος πρόεδρος αλλά σωσίας του αυτός που πήγε πρόσφατα σε τομείς της Ουκρανίας ελεγχόμενους από τα ρωσικά στρατεύματα στις περιφέρειες Χερσόνα και Λουγκάνσκ. Η Μόσχα λέει πως τις προσάρτησε, κάτι που η διεθνής κοινότητα δεν αναγνωρίζει. Για τον Πεσκόφ η θεωρία αυτή είναι μάλλον παράξενη, ότι δηλαδή πήγε κάποιος σωσίας. Δεν είναι αποδεδειγμένο πώς χρησιμοποιείται πράγματι κάποιος σωσίας του κυρίου Πούτιν. Ο Ρώσος πρόεδρος έχει δηλώσει μάλιστα στο παρελθόν ότι του είχε προταθεί η ιδέα για λόγους ασφαλείας, αλλά την απέρριψε. Πάντως δεν είναι και πολύ κάθετη η διάψευση για τον σωσία. Επίσης, οι G7 στην Ιαπωνία αποφάσισαν να επιβάλλουν συνολικό εμπάργο εξαγωγών στη Ρωσία. Κάτι που προκάλεσε και αυτό την αντίδραση της Ρωσίας. Επίσης είδαμε ότι ο Πούτιν μίλησε πρόσφατα με τον Σαλμάν, τον πραγματικό ηγέτη της Σαουδικής Αραβίας, και συζήτησαν για θέματα ενδιαφέροντος των δύο χωρών. Απλά να θυμίσουμε ότι με απόφαση των δύο ηγετών, που είναι οι δύο ηγετικές χώρες των ΟΠΕΚ-ΣΥΝ, στον Οργανισμό Πετρελαιοπαραγωγών Χωρών, αποφάσισαν οι δύο άνδρες να μειώσουν την παραγωγή, και μόλις αποφάσισαν να μειώσουν την παραγωγή, εκτινάχθηκε το πετρέλαιο πάνω από 15-20 δολάρια το βαρέλι πήρε, νομίζω τώρα είναι κάπου στα 80 δολάρια. Τι κατάφεραν? Πουλώντας λιγότερο πετρέλαιο να παίρνουν περισσότερα λεφτά, αλλά με τον τρόπο αυτό εκτινάσεται ο πληθωρισμός, καταστρέφονται οι οικονομίες. Λοιπόν, αυτά και για την Ρωσία. Για την Κίνα σήμερα περιέργως δεν υπάρχει κάτι που ξέρω εγώ. Να πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα. Ένα θέμα που μας αφορά και μας πονά. Μας πονά γιατί η Ορθοδοξία, αντί να είναι ενωμένη, όχι μόνο είναι κατακερματισμένη, αλλά είναι και αντιπαλώμενη. Είναι γνωστό ότι το Πατριαρχείο, το Οικουμενικό Πατριαρχείο, το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας και η Εκκλησία της Ελλάδας αναγνώρισαν την αυτοκεφαλία της Εκκλησίας της Ουκρανίας. Δεν το ξέρω το θέμα. Μίλησα με ανθρώπους που γνωρίζουν το εκκλησιαστικό δίκαιο και μου είπαν ότι έχει δικαίωμα το Πατριαρχείο, τα Πατριαρχεία έκαναν την Πανορθόδοξη Σύνοδο να αποφασίσουν κάτι τέτοιο. Δεν το ξέρω το θέμα, ούτε μπαίνουμε στην ουσία. Έχουμε πει όμως, το έχω πει, ότι ακόμα και αν είχε δικαίωμα να το κάνει ο Οικουμενικός Πατριάρχης, επειδή το Οικουμενικό Πατριαρχείο έχει ένα τεράστιο αρχείο, έχει γεωπολιτική αντίληψη, έχει μια ζωή 2.000 ετών, 1.900 ετών το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Έχει ένα απίστευτο αρχείο, έχει περάσει πολλά. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης και οι σύμβουλοι του όφυλαν να γνωρίζουν ότι συγκεντρώνονται σύννεφα πάνω από την Ουκρανία, ότι πιθανόν να έχουμε αυτό που έγινε και θα έπρεπε το Οικουμενικό Πατριαρχείο να μείνει μακριά και να μην γίνει μέρος αυτής της σύγκρουσης. Εδώ λοιπόν έχουμε σοβαρότατες αντιδράσεις. Για παράδειγμα, μου είπε ένας άνθρωπος από το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας ότι γίνονται, διαβάσαμε και ένα σχόλιο προχθές εδώ, ότι η Ρωσία πηγαίνει εξαγοράζει ιερείς και επισκόπους που τους εκπαιδεύσαμε εμείς, τους πληρώσαμε εμείς, τους δίνει κάποια δολάρια παραπάνω και τους εντάσσει στην Ορθόδοξη Εκκλησία της Ρωσίας, στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, στην Αφρική. Κάνει δηλαδή το έγκλημα της εισπίδησης. Και πώς δικαιολογούνται? Όταν λέει πάει ο Ρώσος σε μια εκκλησία Ορθόδοξη, γιατί δεν υπάρχει Ρωσική Εκκλησία, πήγαιναν στις εκκλησίες Ορθόδοξης του Πατριαρχείου της Αλεξανδρίας και βλέπει να μην υπάρχει κοινωνία και να μην αναγνωρίζουν το δικό μας Πατριάρχη, γιατί να πάω σε αυτήν την εκκλησία? Εγώ είμαι Ρώσος, εγώ θέλω να αναγνωρίζετε. Και έτσι κάναμε τη δικιά μας εκκλησία. Εν πάση περιπτώσει, μεγάλο πρόβλημα. Να πούμε ότι διαχρονικά
το Πατριαρχείο της Μόσχας έχει στόχο να παίξει ηγετικό ρόλο, αλλά και να αφεληνήσει τα ελληνοορθόδοξα πατριαρχία και της Αλεξανδρίας, να τα ελέγξει και σταδιακά να τα αφεληνήσει, και της Αλεξανδρίας και των Ιεροσολύμων και της Αντιοχίας. Της Αντιοχίας σε ένα βαθμό το πέτυχε. Τέλος πάντων, υπάρχει ένας τέτοιος ανταγωνισμός, έχουν γνώση οι φύλακες. Εδώ λοιπόν έχουμε μια δήλωση, μια απαράδεκτη δήλωση από το Πατριαρχείο της Μόσχας εναντίον του Οικουμενικού Πατριάρχη του κ. Βαρθολομαίου, και είναι και προσβλητική σε προσωπικό βαθμό. Το Πατριαρχείο της Μόσχας τραβά το σκηνή στην αντιπαράθεσή του με τον Οικουμενικό Πατριαρχείο, που έχει αναγνωρίσει την ανεξάρτητη Εκκλησία της Ουκρανίας, με εκπρόσωπό του να κατηγορεί σήμερα τον Πατριάρχη Βαρθολομαίο ότι δεν είναι ικανός να είναι ηγέτης της Ορθοδοξίας και ότι αναμειγνύεται στα εσωτερικά άλλων εκκλησιών Ορθοδόξων. Σε δηλώσεις του στη ρωσική τηλεόραση, ο Βαχτάνγκ Κυψίτζε, κατά πάσα πιθανότητα είναι γεωργιανής καταγωγής, αντιπρόεδρος του συνοδικού τμήματος του Πατριαρχείου Μόσχας για τις σχέσεις μεταξύ Εκκλησίας, Κοινωνίας και Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης, είπε ότι οι ενέργειες του Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως Βαρθολομαίου, ο οποίος παρεμβαίνει στις εσωτερικές υποθέσεις των τοπικών εκκλησιών, συμπεριλαμβανομένης της Ουκρανίας, θα απορριφθούν από την παγκόσμια Ορθοδοξία και ο ρόλος του Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως θα μειώνεται ολοένα και περισσότερο. Όσον αφορά τον Πατριάρχη Βαρθολομαίο, γενικά δεν είναι καθόλου το είδος του ανθρώπου που έστω και θεωρητικά θα μπορούσε να διεκδικήσει την ηγεσία της παγκόσμιας Ορθοδοξίας. Και νομίζω ότι οι περισσότερες εκκλησίες δεν είναι έτοιμες να αναγνωρίσουν αυτή την ηγεσία. Γιατί παίζουν παιχνίδια και με τις άλλες εκκλησίες. Και με τη Γεωργία που έχουν μια επιρροή και με τη Σερβία που έχουν μια επιρροή. Με το Αντιοχίας είπαμε. Ενώ είναι έτοιμος να αναγνωριστεί ως ο πρώτος μεταξύ ίσων, αυτό σε γενικές γραμμές δεν το αρκεί, είπε ο Κυψίτζες στον αέρα του τηλεοπτικού καναλιού Σολοβόγιοφ Live. Ο ίδιος κατηγόρησε τον Οικουμενικό Πατριάρχη ότι διεκδικεί την πλήρη υποταγή σε αυτόν άλλων τοπικών Ορθόδοξων εκκλησιών και το δικαίωμα να αναμειγνύεται στις εσωτερικές υποθέσεις τους, όπως κάνει για παράδειγμα τα τελευταία χρόνια σε σχέση με την Εκκλησία στην Ουκρανία. Νομίζω ότι αργά ή γρήγορα αυτή η πρακτική, αυτοί οι ισχυρισμοί θα οδηγήσουν σε ακόμα μεγαλύτερη μείωση του ρόλου του Οικουμενικού Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως στην παγκόσμια Ορθοδοξία. Αυτή η μέθοδος, αυτός ο τρόπος δράσης είναι εντελώς ακατάλληλος για την παγκόσμια Ορθοδοξία και θα απορριφθεί, σε αυτό δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, είπε ο Κυψίτζε. Εδώ λοιπόν, όπως αντιλαμβανόμαστε, δεν είναι καλά τα πράγματα και δεν είναι και καλά τα μηνύματα. Και ας ελπίσουμε οι θύνοντες σε όλα τα Οικουμενικά Πατριαρχεία να βάλουν πάνω από τα συμφέροντα των κρατών και των εθνών τους τα συμφέροντα της παγκόσμιας Ορθοδοξίας. Διότι στην ενότητα είναι η ισχύς. Λοιπόν, πάμε. Ξέρετε, ο πόλεμος στην Ουκρανία έχει δημιουργήσει μια σειρά από ζητήματα. Σήμερα κάθισα και έβαλα τις σκέψεις μου στο χαρτί, γι' αυτό επιτρέψτε μου να τις διαβάσω, τα έγραφα όλη μέρα, για να δούμε πού πηγαίνει η Ευρώπη μετά τον πόλεμο στην Ουκρανία, γιατί είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Ενώ το ΝΑΤΟ, που ήταν εγκεφαλικά νεκρό κατά τον Γάλλο πρόεδρο πριν την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, είναι ένας από τους κερδισμένους του πολέμου, η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας από τους μεγάλους χαμένους. Και αυτό γιατί είναι αλήθεια ότι με το ξέσπασμα του πολέμου το ΝΑΤΟ έδειξε ασυνήθιστα γοργά αντανακλαστικά και χάραξε μια πολιτική υποστήριξη της Ουκρανίας έναντι της Ρωσίας, ενισχύοντας με τον τρόπο αυτό και την μέχρι τότε χαλαρή συνοχή της συμμαχίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτός ο γίγαντας του μισού δισεκατομμυρίου κατοίκων και των 16,6 τρισεκατομμυρίων δολαρίων ΑΕΠ, ευρωπαϊκό ΑΕΠ, στον πόλεμο αυτόν άγεται και φέρεται από συμφέροντα εκτός και εντός Ευρώπης, που όχι μόνο αντιστρατεύονται ζωτικά συμφέροντα της Ένωσης,
αλλά την οδηγούν σε έναν δρόμο που εκτός του ότι καταστρέφει τα κράτη-μέλη της, μπορεί να προκαλέσει ακόμα και την ίδια την καταστροφή της Ένωσης. Ο πόλεμος στην Ουκρανία είναι γεγονός ότι προκαλεί σοβαρές ανησυχίες σχετικά με την ασφάλειά τους στα μικρά και αδύναμα κράτη της Βαλτικής, τα οποία εκτός του μικρού τους μεγέθους και της σχεδόν ανύπαρκτης εθνικής άμυνας, φιλοξενούν στα εδάφη τους μεγάλη ρωσική μειονότητα. Στην Εσθονία του 1,3 εκατομμυρίου κατοίκων, 1.331.000 κάτοικοι, οι 340.000, δηλαδή το 25,6, είναι Ρώσοι. Ο ένας στους 4 δηλαδή. Στη Λετονία, που έχει 1,8 εκατομμύρια κατοίκους, οι 700.000 είναι Ρώσοι. Δηλαδή το 26,9%. Και στη Λιθουανία, των 2.860.000 κατοίκων, περίπου 180.000 είναι Ρώσοι, μόνο το 4,8%. Η κατάσταση αυτή, σε συνδυασμό με το γεγονός ότι οι χώρες αυτές μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου αποτελούσαν μέρος της Σοβιετικής Ένωσης και ήταν υπό την κυδαιμονία της Μόσχας, είναι εύλογο να προκαλεί σοβαρές ανησυχίες για την ασφάλειά τους μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Φοβούνται δηλαδή ότι χρησιμοποιώντας η Ρωσία και τις μειονότητες, ειδικά στη Λετονία και την Εσθονία, μπορεί να τις αποσταθεροποιήσει και να τη θέσει πάλι υπό την επιρροή της, παρότι έχουν μπει στο ΝΑΤΟ. Άρα φοβούνται. Λογικό είναι αυτό, ή τέλος πάντων είναι εύλογη η ανησυχία. Σημειωτέων ότι οι χώρες αυτές διαθέτουν ακτογραμμές μήκους 1.419 χιλιόμετρων στη Βαλτική θάλασσα, που είναι στρατηγικού ενδιαφέροντος και για το ΝΑΤΟ, η ακτογραμμή αυτή, και για τη Ρωσία. Άρα το επιχείρημα του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι βοηθάμε την Ουκρανία για να προστατεύσουμε την εθνική ασφάλεια των χωρών μελών μας, αλλά και τα ζωτικά συμφέροντα της συμμαχίας, έχει μια βάση. Στην ίδια λογική εντάσσεται και η ένταξη στο ΝΑΤΟ της Φινλανδίας και της Σουηδίας, αφού με την ένταξη των δύο αυτών χωρών η Βαλτική θάλασσα μετατρέπεται στην ουσία σε μια ανατοϊκή λίμνη. Σημειωτών ότι από τις μήκους 8.000 χιλιόμετρων ακτογραμμές της, στη Ρωσία ανήκουν μόνο 150 χιλιόμετρα ακτογραμμής στο Καλίνιγκραντ και 520 χιλιόμετρα ακτογραμμής στον μυχό του κόλπου της Αγίας Πετρούπολης. Μέχρι στιγμής περιγράψαμε σε αδρές γραμμές την πιθανή απειλή που διαγράφεται για το μέλλον για ορισμένες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, για την περίπτωση που η επιχείρηση της Ρωσίας στην Ουκρανία στεφθεί με επιτυχία, κάτι που θα τροφοδοτούσε την ρωσική επιθετικότητα, πάντα θεωρητικά. Υπό την έννοια αυτή, η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ θα έπρεπε να χαράξουν μια πολιτική στήριξη της Ουκρανίας ως μέτρο ανάσχεσης της ρωσικής επιθετικότητας, παρότι οι Βρυξέλλες και η Ουάσιγκτον δεν είχαν κάποια καταστατική υποχρέωση γι' αυτό. Δεν υπάρχει καμία συμφωνία που να μας υποχρεώνει. Το κάνουμε, υποτίθεται, για την ασφάλεια των χωρών που προανέφερα. Όμως η υποστήριξη στην Ουκρανία σταδιακά λαμβάνει χαρακτηριστικά που υπερακοντίζουν τις όποιες ανάγκες ασφαλείας κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, με την Ουάσιγκτον να απαιτεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση να υλοποιήσει πολιτικές που οδηγούν στην αυτοκαταστροφή της. Πέραν δε αυτού, η Ουάσιγκτον φέρεται να απαιτεί από την Ευρώπη να συμπαραταχθεί μαζί της στην αντιπαράθεση του αγγλοσαξονικού κόσμου με την Κίνα, μια αντιπαράθεση που έχει να κάνει με την εξυπηρέτηση γεωπολιτικών συμφερόντων των Αγγλοσαξώνων, μια συμπαράταξη που είναι παραπάνω από βέβαιο ότι θα οδηγήσει στην οικονομική και όχι μόνο καταστροφή της Ευρώπης. Βλέποντας αυτήν την απειλή, ο Μακρόν, που ήδη ως χώρα μετρά οικονομικές απώλειες 35 δισεκατομμύριων ευρώ από την υπογραφή της συμφωνίας του αγγλοσαξονικού κόσμου AUKUS, λόγω της ακύρωσης της παραγγελίας γαλλικής κατασκευής υποβρυχίων για το Αυστραλιανό πολεμικό ναυτικό, προέτρεψε την Ευρώπη να αναπτύξει περισσότερη στρατηγική αυτονομία ως τρόπο αποφυγής του κινδύνου μετατροπής των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε υποτελείς σε περίπτωση παγκόσμιας κρίσης, όπως μία αντιπαράθεση ΗΠΑ-Κίνας. Μετά τον Μακρόν, με ένα κείμενο θέσεων που δημοσίευσε το Der Spiegel,
93 Γερμανοί βουλευτές του S5 ζήτησαν μια πιο συντονισμένη και ρεαλιστική πολιτική έναντι της Κίνας από τη γερμανική κυβέρνηση, τονίζοντας ότι με 250 δισεκατομμύρια ευρώ ετησίως ο όγκος των συνογερμανικών εμπορικών συναλλαγών είναι 4 φορές μεγαλύτερος από εκείνον με τη Ρωσία, και επικρίνοντας ευθέως τη στάση της Αναλένα Μπέρμποκ καθώς και του αντικαγκελαρίου Ρόμπερτ Χάμπεκ στο ελόγω θέμα, τους είπαν κανονίστε να μην καταστραφούμε. Υπόψη ότι 93 είναι στην κυβέρνηση, έτσι. Ακολούθησε δήλωση της Κριστίν Λαγκάρντ στο CBS, όπου είπε ότι η πίεση σε όλες τις χώρες του κόσμου να επιλέξουν αν θα σταθούν δίπλα στη ΣΥΠΑ ή απέναντί τους στο πλευρό της Κίνας θα έχει σαν αποτέλεσμα μικρότερη οικονομική ανάπτυξη και περισσότερη φτώχεια. Είτε από εδώ είτε από εκεί φτώχεια. Επίσης, η πρόεδρος της Κομισιόν Ούρσουλα φον ντερ Λάιεν, μιλώντας στην ονομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στο Στρασβούργο πρόσφατα, προχθές, αφού υπογράμμισε ότι στέκεται στεναρά ενάντια σε οποιαδήποτε μονομερή αλλαγή του status quo, ιδίως με τη χρέση βίας, σημείωσε ότι η αποσύνδεση από την Κίνα σαφώς δεν είναι βιώσιμη, επιθυμητή ή ακόμα και πρακτική για την Ευρώπη, υπογραμμίζοντας μάλιστα ότι κάθε μέρα οι εμπορικές συναλλαγές Ευρωπαϊκής Ένωσης Κίνας είναι 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Καταρχάς δεν βλέπω στην Ελλάδα ούτε άρθρα, δεν τα διαβάζω όλα, μπορεί να γράφτηκαν, αλλά θα περίμενα ότι ιδιαίτερα ο ακαδημαϊκός κόσμος, αλλά και όσοι ασχολούνται με τη γεωπολιτική, να είναι πρώτο θέμα το ζήτημα αυτό. Διότι οδηγούμαστε σε καταστροφή. Ήδη καταστραφήκαμε. Όλη αυτή η κατάσταση, μετά από αλλεπάλληλες κρίσεις, η Ελλάδα πέρασε και την κρίση του πολέμου στην Ουκρανία, και μου πείτε πάλι να μην εισέβαλε η Ρωσία. Εισέβαλε, εντάξει. Έπρεπε να καταστραφούμε εμείς. Χρωστάμε εμείς τίποτα στην Ουκρανία ή στη Ρωσία για να καταστραφούμε? Η Ευρώπη δεν έπρεπε να ακολουθήσει πολιτικές που να στηρίξει με την Ουκρανία, αλλά να μην καταστρέψει και τις χώρες της? Και πώς τώρα 5 χώρες παίρνουν μέτρα για να μην καταστραφούν με τα σιτηρά? Γιατί να μην παίρνει και η Ελλάδα? Γιατί να αυτοκαταστρέφεται η Ελλάδα? Και όλη η Ευρώπη δηλαδή. Εδώ λοιπόν πρέπει να συζητηθεί αυτό το θέμα. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Και δεν είναι ανάγκη να πάρουμε αποφάσεις εναντίον της Αμερικής. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχουν μυαλά στρατηγικά στην Αμερική που θέλουν την καταστροφή της Ευρώπης. Διότι δεν είναι χρήσιμη η Ευρώπη στην Αμερική. Η Ευρώπη πρέπει να έχει τη δική της στρατηγική αυτονομία και να έχει τη δική της άποψη. Το δικαίωμα να έχει τη δική της άποψη, αλλά με βάση μια στρατηγική συμφωνία με την Αμερική, πέρα από το ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Ένωση, πολιτική συμφωνία, να λειτουργεί παραπληρωματικά, συμπληρωματικά αν θέλετε, στο παγκόσμιο στερέωμα. Αλλά δεν μπορεί να αγόμαστε και να φερόμαστε ένας γίγαντας μισού δισεκατομμυρίου κατοίκων και με πόσα 16 τρισεκατομμύρια ευρώ ΑΕΠ. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, είναι καταστροφικό. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, έχουμε τον πρωθυπουργό της Πολωνίας, τον Ματέους Μοραβέτσκι, ο οποίος ακούστε τι λέει. Έχει μια άποψη ο άνθρωπος. Το όραμά του για την Ευρώπη, κάποιες έλλειψεις για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρώτον, τόνισε, μιλώντας στην Χαϊδελβέργη, τόνισε ότι πρώτον, οι χώρες κράτη είναι το μέλλον της Ευρώπης. Δεν είναι υπέρ της ομοσπονδοποίησης δηλαδή. Όλα τα άλλα είναι παραπλανητικά ή ουτοπικά και στερούνται δημοκρατικής εντολής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, υποστήριξε ο Μοραβιέτσκι, έχει φτάσει στα όρια της υπερεθνικής διακυβέρνησης. Αντίθετα, μια Ευρώπη ισχυρών εθνικών κρατών είναι ο μόνος δρόμος προς τα εμπρός για την Ευρώπη. Δεύτερον, συζήτησε σχετικά με τη μελλοντική διεύρυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Πολωνία υποστηρίζει τη διεύρυνση συμπεριλαμβανομένης της Ουκρανίας, της Γεωργίας, της Μολδαβίας και των Δυτικών Βαλκανίων. Αλλά δεν πιστεύει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει πρώτα να μεταρρυθμιστεί. Για τον Μοραβέτσκι αυτό θα ισοδυναμούσε με μια καμουφλαρισμένη πρόταση μετατροπής σε ομοσπονδία. Γι' αυτόν
κάτω από τη σημαία της Ομοσπονδίας βρίσκεται μία επιβληθήσα από τα πάνω προς τα κάτω συγκέντρωση λήψης αποφάσεως, ένα συγκεντρωτικό κέντρο αποφάσεων. Εάν οι ελίτ της Ευρωπαϊκής Ένωσης επιμείνουν στο όραμά τους για ένα συγκεντρωτικό υπερκράτος, θα έρθουν αντιμέτωπες με εξέγερση από περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Όσο περισσότερο επιμένουν, τόσο πιο σκληρή θα είναι η εξέγερση. Δεν θέλω πόλωση, διχασμό, εσωτερικές διαμάχες και χάος. Θέλω μια ισχυρή και ανταγωνιστική Ευρώπη, είπε ο Μοραβέτσκι. Τρίτον, ο Πολωνός Πρωθυπουργός ζήτησε από την Ευρωπαϊκή Ένωση να μειώσει εν μέρει τις αρμοδιότητές της για να καταστήσει αποτελεσματική μια διευρυμένη ένωση. Ο Μοραβέτσκι υποστήριξε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να επικεντρωθεί σε τομείς στους οποίους η συνθήκη της Ρώμης της έχει δώσει αρμοδιότητες και διαφορετικά να ακολουθεί την αρχή της επικουρικότητας. Προειδοποίησε για μια πανευρωπαϊκή κοσμοπολίτικη ελίτ με τεράστια δύναμη, αλλά χωρίς εκλογική εντολή, που θέλει να δημιουργήσει ένα υπερκράτος και να το κυβερνήσει. Τέλος πάντων, δεν λέω ότι είναι σωστές οι θέσεις, αλλά είπε κάτι αυτός. Εσείς έχετε ακούσει πουθενά, τώρα έχουμε εκλογές εδώ. Και από τη στιγμή που, προσέξτε, έχουμε εκχωρήσει κυριαρχία. Όταν ένας από τους πυλώνες ενός κράτους είναι σύνορα, δεν έχουμε σύνορα με την Ευρώπη, μην βλέπετε που είναι η θάλασσα, με τη Σέγγεν πας, άρα έλεγχο συνόρων τον εκχωρήσαμε κεντρικά, σημαία, δεχτήκαμε μια άλλη σημαία πέραν της εθνικής, τη σημαία και νόμισμα. Άρα εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Όλα αυτά δεν πρέπει να μας απασχολούν στις εθνικές εκλογές. Τι είναι αυτό το πράγμα, αυτό το κοτέτσι που οι κοκορομαχίες που βλέπουμε σαν σε κοτέτσια μέσα στα τηλεοπτικά στούντιο. Τι είναι αυτό το πράγμα. Μπορεί κανείς από εσάς να παρακολουθήσει μια κόσμια, αλλά με επίπεδο, με γεωπολιτικό βάθος συζήτηση στην τηλεόραση. Τεράστιο ζήτημα, επαναλαμβάνω, εντάξει, εγώ δεν λέω ότι είμαστε και... Αλλά έκανα αυτό το άρθρο, πιστεύω ότι μπορούν να γίνουν πολλά, να προβληματιστούμε για αυτό το πολύ σοβαρό θέμα. Πού πάει η Ευρωπαϊκή Ένωση και τι λόγο έχουμε εμείς, οι πολίτες της Ευρώπης, να αγόμεθα και να φερόμεθα από τον αγγλοσαξονικό άξονα. Έκαναν το δικό τους την όκους, να αντιμετωπίσουν με την όκους την Κίνα. Γιατί μας έρνουν και εμάς εκεί. Πάνε να καταστρέψουν την Ευρώπη κι άλλο πέραν της καταστροφής που υφιστάμεθα με την Πολωνία. Και ποιος μας είπε ότι είναι σωστά όσα γίνονται στην Πολωνία. Ποιος το αποφασίζει, το αποφάσισε κανένας Ευρωπαίος. Λοιπόν, εκλογές στην Τουρκία. Καταρχάς, για να δούμε τι ακριβώς γίνεται, όλοι κάνουν υπολογισμούς με τις εκλογές στην Τουρκία. Όλοι. Και οι φίλοι και οι εχθροί της Τουρκίας. Και διάβασα ένα άρθρο Τούρκου αναλυτή, γνωστού και μάλιστα σημαντικού. Γιατί δεν έρχεται ο Πούτιν στη Μερσίνα? Ο Ερντογάν έχει κάνει μια σειρά από κινήσεις. Χθες ανακοίνωσε ότι θα δίνει δωρεάν φυσικό αέριο για ένα μήνα σε όλους, όσο θέλετε καταναλώστε, και για ένα χρόνο μέχρι ένα ποσό θα είναι δωρεάν. Που υποτίθεται αυτό το φυσικό αέριο το παίρνει από το κοίτασμα που βρέθηκε, είναι ένα γυτνιάζον κοίτασμα προς την ρουμανική ΑΟΣ, τον Εύξηνο Πόντο. Εγώ δεν ξέρω αν έχουν φέρει φυσικό αέριο, πάντως αν το έχει καταφέρει η Τουρκία με εθνικά μέσα να κάνει γεώτρηση και να φέρει φυσικό αέριο, ακούστε, δεν πρέπει να είμαστε και συμπλεγματικοί, αυτό είναι μια επιτυχία της Τουρκίας. Εμείς δίνουμε σε άλλους και τραγαγύρευε, έτσι, και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει, αυτό στην άκρη. Δεν ξέρω τι και πώς και αν αυτά που λέει ο Ερντογάν είναι... Πάντως αυτό το παρουσιάζει σαν ένα μεγάλο επίδομα, θέλει να πάρει ψήφους. Χθες και σήμερα αναφέρθηκε στην Αγία Σοφιά. Σήμερα Παρασκευή, ξέρετε, επειδή πηγαίνουν στα τζαμιά, το θρησκευτικό αίσθημα είναι ανεβασμένο, έπαιξε με την Αγία Σοφιά. Και μάλιστα είπε, εμείς τώρα, λέει, ξαναφτιάχνουμε τους μιναρέδες όπως τις θέλει ο Μωάμεθ. Όχι ο πορθητής, όχι ο προφήτης, ο πορθητής, που την μετέτρεψε από εκκλησία σε τζαμί.
Το πυρηνικό εργοστάσιο στη Μερσίνα θα το παρουσίασε το Ανατολού, αυτό το ελικοπτεροφόρο, πήγε στην Κωνσταντινούπολη, πήγαν δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι πάνω, παρουσιάζει τα επιτεύγματα της τουρκικής αμυντικής βιομηχανίας, άλλα αξιόλογα, άλλα μη αξιόλογα, τα παρουσιάζουν στις αξιόλογα, και φυσικά έχουμε σε λίγες μέρες τα εγγένεια του πυρηνικού σταθμού παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας στη Μερσίνα. Κάλεσε τον Πούτιν, και όχι μόνο τον κάλεσε, τον θερμοπαρακάλεσε από ό,τι διαβάζω. Οπότε λέει μακριά και αγαπημένη. Γιατί? Διότι πιθανότητα ξέρω ότι μετά τις 14 Μαΐου θα έχει άλλον να συνομιλεί και συναλλάσσεται. Εάν έρθει τώρα και παραστεί στα εγγένεια, ξαναταυτίζεται, ξανακάνει αβάντα στον Ερντογάν προεκλογικά και δεν θα είναι εύκολο σε διάλογο στην επόμενη με τους άλλους. Άρα, λέει στον Ερντογάν, μακριά και αγαπημένη, θα βγω από βίντεο τέτοιο, από μία μεγάλη οθόνη και όλα καλά και όλα ωραία. Γιατί το λέω αυτό? Καταρχάς, έχουμε νέες δημοσκοπήσεις. Εκεί η μπίλια κάθεται γύρω στις 4-5 μονάδες μπροστά ο Κιλισδάρογλου, επειδή ο Ερντογάν, ξέρετε, είναι πόντιος υπό την έννοια της γεωγραφικής καταγωγής, κατάγεται από τον Πόντο. Και λένε ότι είναι και ελληνικής καταγωγής. Εγώ έχω πάει στο χωριό του, στα χωριά του μάλλον, είναι μια κοιλάδα, Ποτάμια λέγεται η περιοχή. Έχω πάει στα χωριά όλα αυτά. Όλα τα χωριά έχουν, Ποτάμια λέγεται και το χωριό του, αλλά και όλη η περιοχή. Και όλα τα χωριά έχουν ελληνικά ονόματα, και είχα κάνει και μία μελέτη, τοπογραφική μελέτη, τοπονυμική, όλα τα τοπονύμια. Είναι εκπληκτικό, όλα τα τοπονύμια είναι ελληνικά. Καταράχτης, προφήτης Ηλίας, όλα. Εν πάση περιπτώσει, ο Ερντογάν έχει έναν είναι εκρηκτικός τύπος. Είναι δύσκολο να κρύψει τα συναισθήματά του. Φαίνεται πότε είναι χαρούμενος, φαίνεται πότε είναι εκνευρισμένος, φαίνεται πότε διακατέχεται από αγωνία. Και αυτές τις μέρες, τις τελευταίες, από τότε που άρχισε να ξεφουσκώνει ο Μουαρέ Μιτζέ και άρχισε να ξαναπαίρνει τα πάνω του ο Κιλισδάρογλου, τον βλέπω ότι δεν είναι καλά. Χάνει εύκολα την ψυχραιμία του. Που σημαίνει ότι εκεί είναι η μπίλια, 4-5 μονάδες πάνω, κοντά στο 48% είναι ο Κιλισδάρογλου. Και εδώ πρέπει να το δούμε τώρα. Εγώ δεν πιστεύω ότι θα έχουμε εμφύλιο και πραξικόπημα. Είναι ένα σενάριο αυτό πάντως, ότι αν χάσει με μία μονάδα, ότι μπορεί να το αμφισβητήσει. Δεν θα παραδώσει, λένε. Δεν το ξέρω. Τώρα για το τι συμφέρει την Ελλάδα και τι δεν τη συμφέρει, καταρχάς εμείς δεν παίζουμε ρόλο. Δεν κινούμε τα νήματα στις λαϊκές μάζες, στους ψηφοφόρους να πούμε μας συμφέρει αυτός, άρα να βοηθήσουμε αυτούς, έτσι, να βοηθήσουμε αυτόν. Όποιος και να είναι θα το διαχειριστούμε. Αλλά μπορούμε να κάνουμε την εξής παρατήρηση. Εάν εκλεγεί ο Ερντογάν, θα μπορούμε οι θέσεις μας στη Δύση απέναντι στην τουρκική επιθετικότητα θα περνάνε πιο εύκολα. Γιατί ο Ερντογάν, όσο και να κάνει τις λεγόμενες κυβιστήσεις και να γυρνάει το πρόσωπο του στη Δύση, έχει χάσει την εμπιστοσύνη της η Δύση στο πρόσωπο του Ερντογάν. Αυτό είναι τελειωμένο. Δεν πρόκειται να τον ξαναεμπιστευτούν. Άρα θα περνάμε καλύτερα τις θέσεις μας, θα βρίσκουμε ευήκοα ότα και θα έλεγα ότι θα ικανοποιούμε και πιο εύκολα τις ανάγκες που έχουμε, που επικαλούμαστε για το προσφυγικό, για θέματα εθνικής άμυνας. Αυτό λοιπόν είναι το ένα. Πάντως με τον Ερντογάν, και όταν τελειώσουν τώρα τα μέλια αυτά, μην τα βλέπετε, όταν τελειώσουν αυτά, ο Ερντογάν, επειδή είναι απρόβλεπτος και επειδή είναι και εκρηκτικός τύπος και επειδή δεν υπακούει στη Δύση, θα πρέπει να είμαστε συνεχώς στην πρίζα αν κυβερνήσει άλλα 5 χρόνια. Μήπως μας την κάνει, έτσι. Με τους άλλους, αν έρθουν οι άλλοι, θα έχουμε δυσκολία να περνάμε τις θέσεις μας, γιατί ο Κιλισδάρογλου την επομένη θα ρίξει γέφυρες με τη Δύση. Το λέει άλλωστε, δεν θα είμαστε, λέει, πλέον Μέση Ανατολή, το είπαμε χθες στο διάγγελμά του. Εμείς θα ανήκουμε στη Δύση, όπως
είχε δείξει ο Μουσταφά Κεμάλ. Άρα θα είναι δυσκολότερο το έργο μας στη Δύση. Από την άλλη πλευρά, χωρίς να αλλάξουν οι βασικοί σχεδιασμοί και στόχοι της τουρκικής στρατηγικής απέναντι στην Κύπρο και στην Ελλάδα, θεωρώ ότι θα είναι πιο εύκολα διαχειρίσιμη από ό,τι με τον Ερντογάν. Υπό την έννοια ότι ίσως είναι πιο προβλέψιμη, ίσως. Αυτή είναι η κατάσταση, γιατί μου έχω γράψει κανένα δυο, πες μας τι μας συμφέρει. Ότι τι μας συμφέρει. Εμάς μας συμφέρει να έχουμε τα μυαλά μας, τα κεφάλια μας στη Λευκοσία και εδώ, τα μυαλά μας μέσα στα κεφάλια μας, να ισχυροποιήσουμε την εθνική άμυνα της Ελλάδας και να έχουμε πιο αξιόπιστη αποτρεπτική ισχύ, να εγκαταλείψουμε το δόγμα, θα δείτε μετά, του κατευνασμού και να περάσουμε στο δόγμα της αποτροπής και δεν έχουμε να φοβηθούμε κανέναν. Όπως δεν φοβάται το Ισραήλ που είναι μία κουκίδα, γύρω του είναι κράτη τα οποία το επιβουλεύονται ακόμα και την ύπαρξή του, δεν φοβάται. Έτσι δεν πρέπει να φοβόμαστε κι εμείς. Αλλά δεν φοβάται γιατί στέκεται στα πόδια του. Και φυσικά, εάν πεις έναν Ισραηλινό πολιτική κατευνασμού, μπορεί και να σε πυροβολήσει. Λοιπόν, στην Τουρκία υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα με το προσφυγικό. Επειδή οι Σύριοι, ξέρετε, είναι περίπου 4 εκατομμύρια Σύριοι. Οι Σύριοι έχουν κάνει δικό τους επιμελητήριο στην Κωνσταντινούπολη, δεν ξέρω σε άλλες πόλεις. Έχουν κάνει συλλόγους, έχουν κάνει επιχειρήσεις, πολλές επιχειρήσεις, γιατί ήταν και πλούσιοι, έκαναν επενδύσεις. Έχουν λαδώσει κόσμο, ασφάλειες δόθε εκεί, δεν τους πειράζει κανένας. Θίγουν συμφέροντα. Αυτό είναι το ένα. Δεύτερον, όσο ήταν όλα μέλι γάλα και όσο η οικονομία της Τουρκίας ανέβαινε, αυτή ήταν και φτηνά εργατικά χέρια. Βόλευε και τον Ερντογάν και τους επιχειρηματίες και την κοινωνία. Μόλις μπήκαν στη στενοπό, 150% και 180% πληθωρισμό, τώρα λέει είναι γύρω στο 100% ο πραγματικός, 50% λέει ότι είναι ο επίσημος. Μόλις μπήκαν λοιπόν στη στενοπό, άρχισαν οι γκρίνες. Και οι μεγαλύτερες γκρίνες, περισσότερες γκρίνες είναι στο κόμμα του Ερντογάν και των γκρίζων λύκων. Διότι τους ενοχλούν, υπάρχει ρατσισμός και παίζουν με το μεταναστευτικό και ο Ερντογάν και ο Κιλισδάρογλου. Ο Κιλισδάρογλου πάντως είπε, και αυτό δεν αρέσει στη Δύση καθόλου, εγώ την επόμενη μέρα θα μιλήσω με τον Άσαντ. Εδώ να υπογραμμίσω ότι από την πρώτη μέρα που ο Ερντογάν ενεπλάκη στον πόλεμο στη Συρία για να καταστρέψει αυτή τη χώρα στην ουσία, είναι αλήθεια ότι ο Κιλισδάρογλου ήταν αντίθετος. Κάθετα αντίθετος. Παρότι στα θέματα εξωτερικής πολιτικής οι Τούρκοι δεν... Αλλά σε αυτό το θέμα ήταν κάθετα αντίθετος. Άρα οι γέφυρες με τον Άσαντ είναι ανοιχτές. Άρα ο Κιλισδάρογλου την επόμενη μέρα θα συνομιλήσει με τον Άσαντ και είπε ότι σε 2 χρόνια θα φύγουν όλοι οι Σύριοι και θα πάνε με ασφάλεια στα σπίτια τους και στην πατρίδα τους. Εντάξει, δεν είναι εύκολο, γιατί σας είπα υπάρχουν 400.000 παιδιά Συριών που γεννήθηκαν 500.000 στην Τουρκία. Πώς θα φύγουν αυτά? Υπάρχουν περίπου 300.000 που έχουν πάρει τουρκική υπηκότητα. Εν πάση περιπτώσει, το μεταναστευτικό είναι ένα παιχνίδι. Υπάρχει και κάτι που είναι εθνικού ενδιαφέροντος. Λέει ότι υπάρχουν 1 εκατομμύριο άνθρωποι εκτός από 4 εκατομμύρια Σύρους που είναι υπό απέλαση. Τι σημαίνει αυτό? Είναι σε περιοχές υπό έλεγχο. Αυτούς στέλνουν, με αυτούς έκαναν την επιχείρηση εισβολής στις Καστανιές, αυτούς στέλνουν στην Ελλάδα, αυτούς που είναι υπό απέλαση, και υπάρχουν και 300.000 παράτυποι μετανάστες που προέρχονται κυρίως από Αφγανιστάν, Πακιστάν, Ιράκ και Αφρική. Λέει λοιπόν, καμία άλλη χώρα στον κόσμο δεν έχει δεχτεί τόσους πρόσφυγες όσο η Τουρκία, και λέει ούτε η Γερμανία ήταν σε θέση να αντιμετωπίσει αυτή τη μεγάλη πρόκληση ένας αναλυτής. Πάντως, ο Κιλισδάρογλου εκτός των άλλων λέει ότι θα επανεξετάσω την προσφυγική συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας. Δεν ξέρω τι ακριβώς εννοεί, πάντως αυτό αφορά ευθέως την Ελλάδα. Λοιπόν, έχουμε στην Κύπρο, υπάρχει ένας Κούρδος ο οποίος είναι
χαρακτηρισμένος πολιτικός πρόσφυγας. Δηλαδή η Κυπριακή Δημοκρατία τον αναγνώρισε ως πολιτικό πρόσφυγα. Αυτός ο άνθρωπος τον ζητάει την έκδοσή του η Τουρκία, δεν ξέρω αν έστειλε στοιχεία στη Γερμανία. Η Γερμανία λοιπόν έστειλε φάκελο και ζητάει την έκδοσή του από την Κύπρο. Και το δικαστήριο στην Κύπρο προχθές αποφάσισε την έκδοσή του στην Γερμανία υπό τον όρο να μην εκδοθεί στην Τουρκία και αν καταδικαστεί να εκτίσει την ποινή του στην Κύπρο. Και αν είναι έτσι, γιατί τον στέλνει στη Γερμανία? Εσύ μια κατεχόμενη χώρα κάνεις ό,τι σου λέει ο Γερμανός? Δεν υπήρχε τρόπος ο εισαγγελέας και όλοι αυτοί να καταλάβουν ποιο είναι το εθνικό συμφέρον της Κύπρου? Ο Λάζαρος Μαύρος έχει γράψει κάτι γι' αυτό. Επέσχυντη και επονίδιστη συμπεριφορά δουλοφροσύνης του κράτους της Κυπριακής Δημοκρατίας αποτελεί υποταγή στην μέσω Γερμανίας απέτηση των Τούρκων κατακτητών για τη σύλληψη και έκδοση του χαίροντος ήδη εν Κύπρο το άσυλο του πολιτικού πρόσφυγα, άσυλο ως κινδυνεύοντα, Κούρδου δραστήριο επικριτή της τουρκοκρατίας Κενάν Αγιάζ. Με όλες εδώ τις λέξεις επίθετα και ουσιαστικά, επέσχυντη, επονίδιστη και δουλοφροσύνη, φορτισμένες με την πλήρη έννοιά τους. Ολόκληρης της ντροπής εσχήνης, την οποία το κράτος εξανάγκασε τους πολίτες του να βιώσουν και να υποφέρουν, εξαιτίας μιας πράξης εξευτελισμού της συλλογικής αξιοπρέπειας του κυπριακού λαού. Πράξης εκπέμπουσας αφόρητη δυσοσμία βορβόρου δουλικότητας και δουλοφροσύνης και δις το παγκοσμίως εγνωσμένης απανθρωπιάς και βαρβαρότητας τρομοκρατικό ερντογανικό νεοσουλτανικό καθεστώς. Ο ημέ και αλίμονο, οι κατακρεουργημένοι από την Τουρκία, όσοι η ΣΕΤΗ διασώζεται εδαφικά ακροτηριασμένοι 49 χρόνια από τον τουρκικό Αττήλα Κυπριακή Δημοκρατία και κατά τα άλλα στεναρώς αντιστεκόμενοι στην πλήρη τουρκοποίηση, άγεται και φέρεται και σύρεται και εξευτελίζεται ως υποτελώς υπάκουος υπήκοος σε ένα ακόμη ομηρικό δούλιο νήμαρ κατ' επιταγήν της Τουρκίας. Δρομολογηθεί σας και επιτευχθεί σας μέσω της επιστήθειας συμμάχου της Γερμανίας. Τα γερμανικά άρματα μάχης Λέοπαρντ, τις οποίες συγκροτούν επιλαρχίες του τουρκικού κατοχικού στρατού στα υποκατοχή, η τουρκική κατοχή ελληνικά εδάφη της Κύπρου. Τετάρτη της διακαινησίμου, 19 Απριλίου του 2023, που ανακοινώθηκε η κυπριακή απόφαση υποταγής στην γερμανιστή διαταγή της Τουρκίας για την έκδοση του Κούρδου αγωνιστή, ανακλήθηκε στη μνήμη το αυτομαστιγωτικό τραγούδι του Γιώργου Νταλάρα, «Προσευχή του καλού Ραγιά», με στίχους και μουσική του αείμνηστο Άκη Πάνου. «Σε ευχαριστώ Θεούλη μου που μ' άφησες να ζήσω, άλλη μια μέρα τον αγά να τον υπηρετήσω». Η ουσιοδέστερη ουσία και αληθέστερη αλήθεια των παλαιόθεν άχρη τούδε ηττημένων μυαλών του ελληνισμού εν Κύπρο και εν Ελλάδη. Να μην κακοφανίσουν, αλλά να υπηρετήσουν υποτελώς και δουλοφρόνος, με κάθε είδους μακροχρόνιο κατευνασμό την Τουρκία. Όπως εκάστοτε το δολιοτεχνουργούν και οι προστάτηδες δυνάμεις. Αληθέστερη αλήθεια, την οποία πρωτίστως γνωρίζει και μεθοδικώς αξιοποιεί φέτα επωφελία των στρατηγικών της επεκτατικών επιδιώξεων, με υπομονή, μεθοδικότητα και αταλάντευτη επιμονή διαχρονικώς η Τουρκία και όλες ανεξαιρέτως οι διαδοχικές κυβερνήσεις της. Η άλωση ολόκληρης της Κύπρου μετά το τουρκικό επίτευγμα του 1974 μεθοδεύεται συστηματικά από το 1956 και από τις εκθέσεις Νιχάτ Ερήμ σε βάθος χρόνου, με τη βεβαιότητα που προσφέρουν στην Άγκυρα τα αλλεπάλληλα δείγματα των ελληνικών, ελλαδικών και κυπριακών φοβικών συνδρόμων, εκ των οποίων πηγάζει η πολιτική του κατευνασμού, κορυφαία έκφανση του οποίου υπήρξε από το 1977 η ελληνική υποταγή Αθηνών και Λευκωσίας στην τουρκική απέτηση για λύση διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας στην Κύπρο. Κατ' ουσίαν όμοια και παραπλήσια του κατευνασμού που προσέφεραν οι της Βρετανίας Τσάμπερλεν και της Γαλλίας Νταλαντιέ στον Φίρερ Αδόλφο Χίτλερ της ναζιστικής Γερμανίας το 1938 με το σύμφωνο του Μονάχου, αυξάνοντας τη βολημία του που οδήγησε στον όλεθρο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου 1939-1945, όπως το είχε εγκαίρος αλλά ανεπιτυχώς υποδείξει ο μετέπειτα πατέρας της νίκης Winston Churchill. Ό,τι λάθος έκανε ο Τσάμπερλεν και ο Νταλαντιέ, κάνει η Ελλάδα και η Κύπρος με την Τουρκία.
το δίδαξε πριν από 2.500 χρόνια στους ανεπίδεκτους μαθήσεως απογόνους του ο πατέρας του πολιτικού ρεαλισμού και πρωτεπιστήμων των διεθνών σχέσεων Θουκυδίδης, στο Α140 της ξυγραφής του, με αφορμή το μεγαρικό ψήφισμα του 433 π.Χ. και την κατάδειξη του ενδοτισμού ως παραγόγου του φόβου. Τι είπε ο Θουκυδίδης και πώς εφαρμόζουν αυτό που είπε να μην εφαρμόσουν ο Θουκυδίδης σήμερα στη Λευκοσία και στην Αθήνα. Διότι αυτό το ασήμαντο είναι δοκιμασία του φρονήματός σας και της αποφασιστικότητάς σας γενικά. Αν υποχωρήσετε, θα προβάλλουν αμέσως άλλη μεγαλύτερη απέτηση, γιατί θα είναι βέβαιοι ότι και τώρα ενδώσατε από φόβον, είπε ο Θουκυδίδης, αλλά δεν το διαβάζουν. Υπάρχει άραγε κάτι άλλο εκτός από τον ελληνικό Αθηνώντε και Λευκοσίας ενδοτισμό που να εξηγεί τις αυξανόμενες τουρκικές απαιτήσεις των τελευταίων δεκαετιών και των ημερών μας? Εδώ πατάνε. Φόβος, πίσω, πιο εκεί που θα μας πάνε στο τέλος δεν ξέρω. Για την Τουρκία η Κύπρος είναι το πρόγευμα. Ακολουθεί το κυρίως γεύμα, αλλά και το επιδόρπιο, το Αιγαίο και η Θράκη. Το εξήγηλαν προπολού όλοι οι διαδοχικώς εν Τουρκία κυβερνήσαντες και κυβερνώντες και όλοι ανεξαιρέτως οι επίδοξοι να κυβερνήσουν. Το διετύπωσε με τα παρησίας ομολογίας επιστημονικότατα και λεπτομερώς στο βιβλίο «Στρατηγικό βάθος της Τουρκίας» από το 2001 ο και πρωθυπουργός διατελέσας Αχμέτ Νταβούτογλου. Το συνειδητοποίησαν άπαντες με τις σαφείς απειλές Ερντογάν ότι ξαφνικά ένα βράδυ θα εξαπολύσει τα στρατεύματά του εισβολή στα νησιά της Ελλάδας στο Αιγαίο και θα εκτοξεύσει ταϊφούν πυράβλους στην Αθήνα. Ιδού τώρα που έχουν κιόλας μυθοδεύσει παγκοσμίως τη νέα επινόηση προετοιμασίας της διεθνούς κοινής γνώμης για τα επεκτατικά του σχέδια τουρκοποίησης και του Αιγαίου. Μετά από δεκαετίες επίμονων επιχειρήσεων γκριζοποίησης του ελληνικού αρχιπελάγους και στοχοποίησης κάθε ελληνικής βραχονησίδας, η τουρκική βολημία, αξιοποιώντας την εκάστοτε έξαρση του ελλαδικού κατευνασμού και ενδοτισμού, Νταβός, Ήμια, Συμφωνίες Μαδρίτης κλπ., αμφισβητεί πλέον ευθέως και την ελληνική κυριαρχία των στρατιωτικοποιημένων νησιών, του αιγαιοπελαγίτικου μας πολιτισμού. Όπως στην Κύπρο επινόησαν την τουρκική δημοκρατία Βόρειας Κύπρου για να καταστεί αποδεκτή ακόμα και από τους ηγέτες των υπόδουλων Ελλήνων Κυπρίων υπό την δόλια επωνυμία τουρκοκυπριακή κοινότητα, ως ισότιμος και συγκυρίαρχος ομοσπονδιακός συνέτερος και συνιδιοκτήτης ολόκληρης της Κύπρου, με την ίδια περίπου συνταγή επινόησαν προς διεθνή διαφημιστική προσβολή και τον όρο Τουρκετζίαν, τουρκοαιγαίο δηλαδή, για να εμπεδώσουν παγκοσμίως και να προλιένουν τις αντιλήψεις ιδίως των Ελλήνων, το έδαφος της συμβιβαστικής Καζάν-Καζάν και win-win λύσης για τον επιδιωκόμενο θρίαμβο της τουρκικής επιθετικότητας. Ακούστε τι είπε ο Σαρής. Πριν χρόνια, ο αείμνηστος δάσκαλος Νεοκλής Σαρής, Κωνσταντινοπολίτης κορυφαίος τουρκολόγος, προέβλεπε ότι σε λίγα χρόνια οι Τούρκοι θα κάνουν τους Έλληνες να σκέφτονται σαν Τούρκοι και αυτή θα είναι η μεγαλύτερη μας ήττα. Δεν εννοούσε προφανώς ότι οι Έλληνες θα πετύχουμε να γίνουμε εξίσου καλοί στρατηγικές με τους επικεφαλείς των Τούρκων, αλλά τουρκόφρονες ραγιάδες, πυθύνοι υπάκουοι υπήκοοι, άλλη μια μέρα τον αγά να τον υπηρετήσω. Λέξη να τα πάρουμε, να τα βάλουμε στο προσκεφάλι μας και να δούμε, να συνειδητοποιήσουμε που πηγαίνουμε. Λοιπόν, Μενέντες. Πιο μπροστά από την Ελλάδα ο Μενέντες. Η Ελλάδα οπισθοχωρεί, ο Μενέντες ανυποχώρητος και πηγαίνει μπροστά. Σταθερός στην άποψή του για την πώληση των Αμερικανικών F-16 που ζητάει ο Ταΐπ Ερντογάν, παραμένει ο Αμερικανός γερουσιαστής Ρόμπερτ Μενέντες, επιμένοντας πως η Τουρκία δεν θα πάρει από τη ΣΥΠΑ αυτά που ζητάει για την ενίσχυση των ενόπλων δυνάμεών της, μέχρι να σταματήσει την επιθετική συμπεριφορά της προς την Ελλάδα. Μιλώντας στο Πολίτικο, ο Μενέντες σημείωσε ότι η Τουρκία πρέπει να σταματήσει τις υπερπτήσεις, πρέπει να επιτρέψει τον Οικουμενικό Πατριάρχη να ασχίσει τα δικαιώματά του ως θρησκευτικός ηγέτης εκατομμύριων ανθρώπων σε όλο τον κόσμο. Επιπλέον, ο Μενέντες στάθηκε υπέρ μιας μικρότερης σύμβασης εξυγχρονισμού αξίας 259 εκατομμυρίων δολαρίων για τα F-16 που διαθέτει ήδη η Άγκυρα.
Αυτή η εκπλήρωση της απέτησης είναι μόνο για να δημιουργηθεί διαλειτουργικότητα στην επικοινωνία μεταξύ των συμμάχων του ΝΑΤΟ. Θεωρώ ότι είναι ένας στόχος με αξία, είπε ο Μενέντες, δικαιολογώντας την έγκριση που έδωσε. Όπως είπε, η απόφασή του να επιτρέψει την αναβάθμιση λογισμικού αεροηλεκτρονικής δείχνει στην Τουρκία ότι αν αλλάξει στάση, η πόρτα δεν είναι κλειστή για αυτήν. Ωστόσο, τόνισε ότι παραμένει αντίθετος στην πώληση των νέων F-16. Τόνισε πως αν βγει στις εκλογές νικητής ο Ερντογάν, τότε θεωρεί πως θα είναι πιο εύκολο να πιστεί ο Τούρκος πρόεδρος και να αλλάξει στάση. Λοιπόν, αυτά είπε ο Μενέντες. Ελπίζω αυτό να προβληματίσει τους Εναθήνες και να πούμε μόνο το εξής, ότι ενώ έχει δημιουργηθεί αυτή όλη η κατάσταση και εδώ δημιουργούνται συνθήκες που μπορεί να σημαίνουν εξ αντικειμένου και σταδιακή αποστρατικοποίηση των νησιών. Δηλαδή αν φύγουν τα ρωσικά αντιαεροπορικά και να τα αφήσετε ορισμένοι ειδικοί ότι είναι σαπάκια και όλα αυτά. Άμα είναι σαπάκια, να πάνε στη θέση τους τα καλά δυτικά και μετά να φύγουν. Και οι S-300 αν φύγουν από εκεί, όπως είδαμε, οι S-300 είναι εισάξιοι, μπορεί και καλύτεροι από τους Patriot, γιατί να φύγουν από την Κρήτη, τι θα τους αντικαταστήσει? Αυτήν την τρύπα που διώχνει πιο μακριά την Κύπρο από ό,τι είναι τώρα, ποιος θα την καλύψει? Αν τα δώσουμε αυτά και δεν τα αντικαταστήσουμε, δεν είναι αποστρατικοποίηση αυτό? Τι είναι? Και ενώ συμβαίνουν αυτά, ενώ δεν πηγαίνουν πολιτικοί, μου είπαν, δεν το γνωρίζω, προσέξτε, μην θεωρηθεί ότι διαδίδω και ψέματα, μου είπαν ότι ήταν να πάει 19 του μηνός ο Τσίπρας στην ΚΟ και ακύρωσε. Λένε ότι ακύρωσε, ήταν να επισκεφθεί ένας ανώτατος αξιωματικός στη Γάβδο για το Πάσχα και το ακύρωσαν. Ακύρωσαν την παρέλαση που θα γίνει στις 8 Μαΐου που ήταν να γίνει, γίνεται κάθε χρόνο για την απελευθέρωση της Σύμης. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Δηλαδή, συγγνώμη, ακυρώνουμε την ίδια μας την ιστορία? Δεν θα γιορτάζουμε την απελευθέρωση των νησιών μας για να μην προκαλούμε τους Τούρκους? Είναι πρόκληση αυτό? Θα θυμίσω το εξής, ότι ο Τσαβούσογλου στο Αχαμπέρ μας απείλησε και είπε, κοιτάξτε, δεν θα διαρκέσει πολύ αυτό, μπορεί να γίνει κανένα ατύχημα, θα γίνει ατύχημα. Μας εκβιάζει δηλαδή και μας απειλεί. Έρχεται τώρα και ο Καλίν να μας πει το ίδιο και να μας πει ότι τον στενεύει το πουκάμισο η γεωγραφία. Προσέξτε. Ειδικότερα μιλώντας στο TV100 ο Καλίν υποστήριξε πως αν και η Τουρκία δεν έχει πρόθεση για πολιτική διαμάχη με την Ελλάδα, στις σχέσεις των δύο χωρών υπάρχουν αγκάθια. Ο ίδιος έκανε αναφορά στα νησιά, στο Κυπριακό, αλλά και στη στενότητα της γεωγραφικής περιοχής. Τον στενεύει τον άνθρωπο. Αυτή τη στιγμή διανύουμε μία περίοδο ηρεμίας. Μετά το σεισμό φυσικά οι Έλληνες έδειξαν μεγάλη κατανόηση. Πάντα λέγαμε ότι δεν έχουμε σκοπό να μπούμε σε μια τέτοια πολιτική διαμάχη με την Ελλάδα. Η ατζέντα μας είναι ήδη ξεκάθαρη, το ξέρουμε αυτό. Είμαστε απασχολημένοι εδώ, είπε χαρακτηριστικά. Ωστόσο, όπως είπε στη συνέχεια, υπάρχουν κάποια βάρη που μας έφερε η γεωγραφία και μας επέβαλε η ιστορία. Η γεωγραφία επέβαλε βάρη όχι μόνο σε εσάς και σε εμάς. Άρα δεν διεκδικούμε την Ανατολική Θράκη που την αδειάσαμε χωρίς να ρίξετε μια τουφεκιά. Σας τη δώσαμε επειδή μας πίεσαν οι σύμμαχοι, οι Άγγλοι και οι Γάλλοι, με την συνθήκη ανακοχής των Μουδανιών το Σεπτέμβριο του 1922. Δεν μπορείς να κάνεις ένα βήμα χωρίς να αντιμετωπίσεις αναδρομικά, ας πούμε, χωρίς να περάσεις από μια διπλωματική θεραπεία, χωρίς να λύσεις αυτά τα προβλήματα, δηλαδή να τους δώσουμε το μισό Αιγαίο. Υπάρχουν κάποιες πραγματικότητες που μας επέβαλε η γεωγραφία. Υπάρχουν τα νησιά, υπάρχει η στενότητα της γεωγραφικής περιοχής, υπάρχουν κάποιες πρακτικές από το παρελθόν, υπάρχει το Κυπριακό. Προσπαθούμε να διαχειριστούμε αυτή τη σχέση με όλα αυτά. Μερικές φορές αυτό μετατρέπεται σε στρατηγικό πλεονέκτημα, μερικές φορές μπορεί να σε φέρει αμέσως σε σημείο ρήξης, είπε στις δηλώσεις του. Και εδώ μας λέει για ρήξη. Έτσι, μας απειλούν δηλαδή. Σαν να μας λένε, σας ανοίξουμε ένα παράθυρο ευκαιρίας, να το εκμεταλλευτείτε, υποχωρήστε, δώστε τα χωρίς πόλεμο. Αυτό μας λένε στην ουσία. Θα δούμε τι θα πάρουν. Λοιπόν,
Αυτά είχαμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Ένα καλό Σαββατοκύριακο εύχομαι. Γεια σας.